Και γεια σας παιδιά. Σήμερα θα κάνουμε βίντεο Fortnite. Αυτός εδώ είναι ο Damian και θα παίζουμε εδώ και οι δύο. Θα παίξουμε Battle Royale σήμερα. Ναι παιδιά, έκλεισε το κινητό. Ελπίζω να μην έχει σπάσει. Μη ψιφυρίζεις ρε μπρο, πες το κι εσύ. Ο Ντάμιαν είναι από κάτω και εγώ είμαι από πάνω παιδιά. Θα πες αδερφός μου, ξέρω εγώ. Όντως, ναι. Τώρα παιδιά εδώ πάμε. Εδώ βλέπετε το map. Νομίζω είναι η Chapter 6, Season 4 ή 5. Ναι. Τώρα παιδιά εδώ πέφτουμε. Πέφτουν άτομα εδώ στο βενζινάδικο. Εγώ παίρνω το σπιτάκι. Εγώ θα πάω σε αυτό εδώ αναγκαστικά για να μην με σκοτώσουν. Μπρο πέφτει όλο το λόμπι, φεύγω. Μπρο θα χάσω. Αλλά μη τέτοιο. Μη φωνάζεις. Όχι, what the fuck. Θα σε κάλω αμέσως. Εδώ τσες. Πάω παιδιά στο Damian, δεν με νοιάζουν τα τσες, πρέπει να το βοηθήσω. Ούτε shit. Έλα ρε μα. Έρχομαι. Ρε φίλε, τι είναι αυτά. Τα Χριστά. Χάρη, δεν είχα ζωή μάτια. Έρχομαι. Τους έχεις. Έλυσε με, έλυσε. Αυτός είναι άχρηστος, τον έχεις. Μη μιλάς γαμό όταν παίζω. Μη μιλάς όταν πολεμάω. Τώρα παιδιά θα πάμε έναν άλλο γύρο γιατί χάσαμε. Τώρα παιδιά πάμε γιατί στον επόμενο χάσαμε από φίλια. Σε προηγούμενο, αλλά... Ναι, στο προηγούμενο. Καλά, δεν πειράζει το ίδιο πράγμα. Ευτυχώς, ναι, μόνο μια ομάδα νομίζω πέφτει. Αυτό τραγούδι τι είναι, Ξέρω, νομίζω μου έχει μπαγκάρει. Δεν σου έχει μπαγκάρει. Πρέπει... Ρε! Ντάμιαν, κάνε με γρήγορα. Πώς χάνουμε ρε φίλε. Ντάμιαν, γρήγορα πήγαινε του. Σταμάτα λίγο. Γρήγορα, γιατί δεν είχα γρήγορα όπλα. Μη φύγεις, πολέμα. Ναι ρε μπρο. Δες εδώ τον άχρηστο, μη του. Τον σκότωσες. Ναι, καλά, τι πεις. Μη κάνεις edit, πολέμα. Σκάσει. Να, αφού πέθανα από τα τέτοια. Κάνε με, πάρε την κάρτα μου, εκεί πάνω είναι. Μισό, πού πάνω. Πάνω στο βενζινάδικο, εκεί είναι. Α, καλά. Πάτα αυτό το που συνοδεύεις. Α, καλά. Μην γίνεσαι άχρηστος. Πίσω. Η πίσω σου είναι. Το ξέρω ρε μπρο. Το βλέπω. Περίμενε λίγο. Μη θέλω. Μπρο, εσύ θα έρθεις με 100. Σιγά μπρο για 10. Και μην λες όλη την ώρα μπρο και μπρο. Τώρα παιδιά εδώ θα πέσω. Αυτή τη φορά δεν θα ξαναχάσω φίλια. Δεν είχα γρήγορα όπλο για αυτές. Εγώ πάω να λουτάρω το σπίτι εκεί. Γιατί δεν το λούταρα καν, απλά βρήκα μια σόντια στο πάταγο και έφυγα. Μπλε τσες. Ωραίος. Βρήκες έτσι. Μόνο εδώ. Αυτό δεν το θέλω. Να έχει τσέστη. Το medkit.
Μια χαρά. Τώρα βρήκα. Εδώ παιδιά πυροβολισμοί. Ντάμιαν μπορώ να τον φάω, δεν έχω τέλει. Μπαμ, κάτω. Ου, το καλασλάκι. Έλα, φάτα με. Ωραίος. Καλά και εσύ να Μισό το... Ω, σε κάλυψα. Ω, no. Πάρ' το. Ωραία, φέρτε με. Το σκοτώσαμε, πάρ' το. Κάλυψε με. Σε καλά. Ας τις φέρεις λίγο εκεί. Πάρ' το. Όχι και το αγαπημένο μου. Εντάξει παιδιά, το σκοτώσαμε εδώ πέρα. Δεν ήταν και τόσο δύσκολο. Αλλά εντάξει. Δεν πεθάναμε από φεγγιά. Δεν είχαμε όπλα. Αλλά ήταν ο Ντάμιαν τυχερός επειδή έκανε έκρηξη αυτό που γεμίζει. Καλά, όχι ότι εγώ το έσπασα. Ναι, Αλλά τέλος πάντων. αυτό. Κάτσε ρε παιδιά να δούμε τώρα τι θα τύχω εδώ στο chest. Ντάμιαν, έλα μπροστά εμένα. Εκεί πάνω. Οπλάκια. Αυτά είναι που κάνουν slow motion. Τα move είναι καλύτερα όμως. Να τα βρεις. Μπορώ να πιω αυτό εδώ. Ναι, πιάστε. Άμα θες πάρτα. Α, καλά. Λες θα δίκαια. πάμε στα νησιά Ωραία. γιατί τέτοια. Ή βασικά όχι, θα παίξουμε save. Όχι, πάμε στο μετάλλιο. Όχι, γιατί θα έρθουμε κολοκαμένοι και θα παίξουμε save. Έχουμε πάρει 5.000 φορές την μπρο. Ωραία, πάμε. Παιδιά, τώρα πάμε εδώ σε κάτι πυροβολισμούς. Εσύ άτομα. Ναι, Εδώ είναι το αμάξι μου, δεν σε έχει λίγο πιο καλά. Μείον ένας. Μείον ένας. Χέντα την έφαγε αυτός. Μισό λεπτό, άσε μου. Τον έφαγα. Level up. Οκ, μια χαρά. Άσε μου λίγο καλά. Βασικά εγώ έχω μια χαρά ρε βρε. Όντως, ναι. Όπλα. Εντάξει δεν με έτυχαν ούτε μία. Μισό να τα πετάξω αυτά. Έχεις πάρει όπλα Ντάμιαν από μακριά. Ναι, έχω ρε μπρο πολλά. Οκ. Τώρα παιδιά κι άλλοι πυροβολισμοί, πάμε. Το αμάξι, Δεν ξέρω καν. δεν πειράζει, πάμε με τα πόδια, πάμε. Αυτό όντως. Θα μας ακούσουν και με το αμάξι. Πάμε προς τα εκεί και πάμε κάπου για να πάρω κάτι. Θέλω, Τι είναι. θα δεις. Να Λάτε. δει Μείον. Ντάμιαν, τον έχω. Δεν με τον φας, please. Μπρο, έχεις φάει όλα τα κύλα πούμε. Θέλω το τσάπτσακ. Εγώ το αξίζω το τσάπτσα. Γιατί του έκανα όλο το damage. Γιατί μου τον έφαγε. Δεν στον έφαγα. Άτομο. Κάτσε, αλλάζω. Είμαι λίγη ζωή. Να, πάρε. Απλά πάμε πάνω Σε του. καλύβω. Όχι, Πάμε. γιατί δεν σε φάνω να πες. Αυτός φαίνεται να είναι καλός. Πούντος ρε φίλε. Αυτό λέω. Εδώ είναι, να. Εδώ μέσα. Σπάσει το μπροστάκι. Κάτσε κατά λάθος πυροβόλησα. Θα πέσει κάτω, θα πέσει κάτω. Όχι, δεν είναι εδώ μέσα. Ρε μπρο. Γέμα με το τσάρτζακ. Ωραία. Τον έχεις. Δεν ξέρω. Θα το δείτε που να σε γεμίσω. Για να μην πεθάνεις. Για είναι πάνω. Αυτός έχει το high ground ρε φίλε. Απλά κάτσε εδώ μέχρι να έρθει. Όχι, εντάξει, κατέβει κάποτε, δεν γίνεται. Μη το μείνεις. Απλά πρέπει να έχεις κάτι. Ναι, ρίξ' του με τα γάντια. Ρίξ' του με τα γάντια. Μισό. Πάτε αυτό που πρέπει. Ρίξ' του, είναι πάνω, πάνω. Πάρε. Δεν Δεν πυροβολάει. πούντος.
καλός. Με έτυχε μέσα από το κύκλο. Μέσα από το τέτοιο, από το τείχο. Ρε μαλάκα. Εντάξει παιδιά, τουλάχιστον βρήκαμε 19η θέση. Μια χαρά είναι. Αυτός εντάξει ήταν λίγο καμένος. Τώρα παιδιά θα πάμε OG. Οκ, γιατί η Battle Royale μας σκότεινε όλη την ώρα και δεν ξέρουν καλά αυτά τα όπλα. Μη σου πέσει το κινητό! Τώρα παιδιά πάμε εδώ OG. Να δούμε που ήθελε ο Damian. Λέει δεν είναι τόσο καμένη εδώ. Battle Royale. Δες εδώ ρε φίλε. Ο chest. Είσαι με τη μία chest. Ναι. Ρε μάλ. Άμα έχει. Αλλά μου έδωσε ένα σαν τη sniper. Ρε μπρο, δεν γίνεται όμως να μην έχει όπλα. Παναγία θα βρίσω. Εσύ πρώτον γιατί δεν έπεσε εδώ που σου έβαλα. Ρε μπρο, θα σου έλεγα τώρα. Μη λες όλο το μπρο, γίνεσαι πολύ βαρετός. Απλά επειδή μου αρέσει. Κατάλαβες. Πάμε shotgun. Μα την Παναγία δεν γίνεται να μην έχει όπλα. Σου πάει τα νεύρα τώρα. Δεν σφαίρω μου ένα όπλο. Αριστερά σου έχει ολόκληρο, δες λίγο το. Ναι, σκάσει γιατί έχει πυροβολισμούς, οπότε μην μιλάς. Και πέτα ένα όπλο. Δεν έχω κάνει. Έλα μπροστά μένα ρε φίλε. Εγώ θα λουτάρω, να βρω γρήγορα όπλο. Μα την Παναγία αν πεθάνω θα σου χάσω χαστούκι. Άμα θες μόνο αυτό εδώ. Άμα θες αυτό. Φέρε σαν αυτές. Απλά ακολούθαμε. Δεν έπαμε να κάνεις αυτά. Πες κάπου σε μια περιοχή, όχι εκεί. Καλά, εντάξει. Ωραία, εντάξει, πέφτει. Τα έχεις λουτάρει εδώ. Να, εκεί είναι. Εδώ. Εδώ το έχεις λουτάρει. Ναι. Έλα ρε μαλάκα, όλα τα έχεις λουτάρει. Σταμάτα να βρίζεις. Ρε μπρο, σιγά. Από τότε που ξεκινήσαμε το YouTube βρίζεις. Λες και θα πεθάνεις άμα πεις. Καλά, εντάξει. Δεν έχεις σε κανένα σημείο απλά. Τόσες φορές που παίζουμε ρε φίλε βρίσκουμε όπλα σε 2 δεύτερα. Δες εδώ βήματα. Να πεθάνω τώρα, μα την Παναγία. Πριν πέσουμε, Θα εσύ ξαναπαίξουμε. δεν έψαχνες για που να πέσουμε. Και εγώ έβαλα τυχαία κάπου, γιατί δεν προλαβαίνουμε. Έρχομαι σε σένα. Ναι ρε μα την Παναγία τώρα, έχει χάρη που κάνουμε βίντεο. Και μη φωνά. Το μποτάκι. Τι του χά. Δεν τον κάνω. Κάναμε reboot. Περίμενα να βρω όπλα. Όχι, να πας να με κάνεις. Θα βρω όπλα από τώρα. Σχαστούκι. Μ' άρεσε που λες ότι το έχεις λουτάρει. Εγώ νόμιζα ήταν αυτό Λίθιο. που είχα λουτάρει. Τώρα θα χάω όπλα εξαιτία σου. Ναι ρε φίλε, δεν θα χάλαμε όμως. Τύχη μου με σένα. Τώρα πάνε κάνουμε και πιάσα αυτή τη βλάκη. Περίμενε.
Παίξουμε κι άλλο μάτς, εμένα δεν με νοιάζει. Όχι, δεν βγαίνει το βίντεο κι άλλο μάτς. Χαρά βγαίνει, αλλά τόσο. Ναι, να μην πήγαινε σούπα, να μην πας σε αυτή την περιοχή. Σταμάτα να μου λες μπράβο, γιατί δεν θα σε κάνω. Δεν γίνεται να μαλώνουμε. Σιγά να πάω εκεί. Ρε μαλά. Και δεν γίνεται να μαλώνουμε σε κάθε βίντεο, δεν βγαίνει καθόλου ωραίο. Εσύ απλά είσαι ηλίθιος. Κλάψε. Ρε μπράδε, Δεν τον κάνω. 5 λεπτά. Να μην με λες μποτάκι. Ρε μπρο, απλά κάνε με. Όχι, γιατί με λες μποτάκι. Θα φας χαστούκι. Ναι, από το κολόνι. Και να βρεις και δεν σταματήσεις. Δες εδώ την πλακή αγοράζει. Αν έχετε 50 materials. Εγώ πριν είχα πάνω από... Μία ώρα να μαζέψω κολλήτα. Αφού έχεις μαζέψει ρε μπρο. Κοίτα εδώ που δεν έχει πέτρα. Κάλαμε. Ωραίος. Πετάξεις και το όπλο. Και το θέλω, ναι. Να πας να βρεις και μην πέσεις. Βέβαια, εγώ απλά θα πάω από γουστάρ, χαίστηκα. Εγώ πάω στους πυροβολισμούς. Με τα κολομποτάκια, το παίζουν κάποιοι επειδή δεν είχα ένα όπλο. Σπάτησα να γνώσω για βίντεο και με τα αριστερά. Ναι, γιατί εγώ τώρα έχω. Να, επιτέλους ένα τσέστ. 2. Μ' που τα μετράς. Άντε, για μπλε πάμπ. Τώρα πάει, κέρδισα. Έλα Για μπροστά να μου. έρθουν τα άτομα. Ναι, σε μένα έχεις. Τους πέταξα αυτά εδώ και τα θα τους πατήσω χέρια με την πάμπ. Σε ό,τι κάνω. Σιγά ρε βόη. Ωραίος. Κάτω. Στάτες. Το δικό σου το κάτσε. Πέτρα λίγο περίεργη. Ναι ρε μπρο, τα πάντα που δεν είμαι εγώ έρχονται όλα τα άτομα τα μποτάκια. Μπαζούκα. Φέρτηνα. Όχι. Έλα να. Εντάξει, είναι full χάλια το βίντεο όταν παίζουμε στη Για να μισή δούμε. Φαίνεται. Φέρτο. Ωραία, φέρε μου τη minigun, please. Ποια μήνυ. Τη μπαζούκα, σου λέγεται. Όχι, Please, την ρε. μπαζούκα τι θέλω. Έλα ρε φίλε, δες εδώ βρε μάλλον. Μπαζούκα. Πάντα σε μένα έρχονται. Τα μπας. Χάρτα. Πέφτουν άτομα, πάμε. Τι κάνω ηλίθιος. Ωραία, φέρα. Από εδώ τους άκουσα. Ναι. Ξανά έκαναν ρε φίλε. Αφού... Θα τη φάει τώρα καλή και τα. Πού είναι ρε, ανάτσο. Κάτσε. Πάμε. Μπροστά εκεί πάμε. Έλα ρε φίλε. Τον βλέπεις, ανάτησε. Κάτσε. Πού είναι. Εγώ δεν τις βλέπω.
Βγάλω την καναγιάρα, τι έχεις. Ωπα ρε. Κάτσε τώρα θα κλείξω. Μου αφού έχω βάλει ακριβώς επάνω το στόχο και δεν το τυχαίνει. Είναι καλή. Κάτω. Ντάμια μου πάρε τη μπαζούκα. Την μπαζούκα, ναι. Πέτα τη. Γρήγορα, μη κάνεις. Γιατί κάνω εσένα. Πήγαινε γρήγορα, ρίχτε την μπαζούκια. Έλα Καλά, σήκωσε τον άλλον. Μη, ηλίθιε, μη. Δεν σε δω ρε φίλε. Και τώρα εντάξει, μην βρίζεις και φωνάζεις. Ρε φίλε, μπορείς να μην μου λες μη και μη, θα φας μπουνιά. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, δεν σας άρεσε και το ξέρω. Χαίστηκα ρε φίλε, άμα είσαι